οι καταστάσεις που σε οδηγούν να αισθάνεσαι ότι δεν μπορείς να αποδώσεις. Και όλα αυτά μπορεί να πηγάζουν και από ανασφάλεια. Και εκεί μπαίνουμε στο φαύλο κύκλο του αποδεχόμαστε την τοξικότητα. Πόσο οι εργαζόμενοι πλέον θέλουν να αναγνωρίσουν τη δουλειά τους. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα ακόμα επεισόδιο του The Future Talks του Future Generation. Καλώς ήρθατε, κορίτσια. Έχουμε και δύο νέες προσθήκες μαζί μας. Η Λίλα από την ομάδα του HR και η Ορτέα, επίσης από το HR. Γεια! Τι κάνετε, πώς είστε σήμερα? Καλά, όλα μια χαρά. Λοιπόν, σήμερα το θέμα μας είναι η τοξική εργασία. Που πιστεύω δυστυχώς ότι όλοι έχουμε βιώσει στη ζωή μας. Δυστυχώς, θα τονίσω. Και θα ξεκινήσουμε με την πρώτη ερωτησούλα μας, που είναι: τι είναι η τοξική εργασία για σένα, Λίλα? Κάποια χαρακτηριστικά που θα έλεγα είναι η έλλειψη σεβασμού, καταπίεση του εργαζόμενου, είτε αφορά από το να μένεις περισσότερο χρονικό διάστημα χωρίς να είναι εντός ωραρίου αυτό, χωρίς να έχει επικοινωνηθεί αρχικά αυτό, είτε θα έλεγα μια κακή συμπεριφορά που ουσιαστικά προσβάλλει το άτομο και σαν άτομο και σαν εργαζόμενο. Δυστυχώς αρκετοί από εμάς το έχουμε βιώσει μέσα στον εργασιακό χώρο, οπότε είμαστε εδώ για να βρούμε και τις αντίστοιχες προτάσεις. Ωραία. Νίκη, θα ήθελες να μας πεις εσύ έναν στο περίπου ορισμό, θα σου θέσω. Σπουδάζοντας κάτι ή οτιδήποτε και αν σπουδάσεις, ή πριν μπει στο χώρο της εργασίας, θα σου πει κάποιος ένα πράγμα όμως, πρόσεξε, σύμφωνα με τη βιβλιογραφία. Την τοξική εργασία. Δεν θα στο αναφέρει ποτέ κανείς. Ωστόσο, θα σου αναφέρουν και θα σε προσπαθήσουν να σε εμφυσίσουν στα θετικά στοιχεία μιας δουλειάς. Πράγμα που δεν είναι εύκολο να τα διακρίνεις όταν σε έχει πάρει ο ενθουσιασμός ότι ξεκινάω μια δουλειά, θέλω μια δουλειά, αναγκάζομαι να κάνω μια δουλειά, έχω ανάγκη τη δουλειά και πράγματα που δεν τα βλέπεις. Οπότε, δύσκολα ορίζεις τι είναι τοξική εργασία. Δυστυχώς το βιώνεις πιο εύκολα από ότι το να το εξηγήσεις και να βρεις προφανώς και τη λύση μετά, έτσι, γιατί ανάλογα και την κατάσταση που βρίσκεται ο καθένας. Ορτέ, εσύ θα ήθελες να μας πεις για κάποια εμπειρία που έχεις βιώσει, αν έχεις βιώσει ή έχεις ακούσει, έτσι, γιατί μπορεί να μην έχουμε βιώσει όλοι, όσον αφορά την τοξική εργασία σε κάποιο κομμάτι. Δεν ξέρω αν αντιλαμβανόμαστε πλέον πράγματα με διαφορετικό τρόπο ή πλέον ονομάζουμε πιο συχνά πράγματα και πιο συχνά καταστάσεις και όταν τις ονοματίζεις παίρνουν και διαφορετικό βάρος μέσα σου. Σε εργασιακό περιβάλλον αυτό που μου έχει τύχει ήταν περίεργη συμπεριφορά να βιώσω κάτι τέτοιο, οριακά σαν μια κακεντρέχεια δηλαδή απέναντι στο πρόσωπό μου που δεν μπορούσα να καταλάβω και γιατί. Δεν είναι τύπου σχόλια για την εμφάνισή μου, αλλά σε επανάληψη. Έτσι. Αυτό είναι για μένα άμα θέλω να ορίσω και την τοξικότητα θα ήταν έτσι επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές που οι καταστάσεις που σε οδηγούν να αισθάνεσαι ότι δεν μπορείς να αποδώσεις και περνάς κάτι το οποίο σε κρατά, σε βάζει σε δεύτερες σκέψεις του αν αξίζω να είμαι εδώ πέρα, τι κάνω λάθος με αυτά τα άτομα ή με αυτές τις καταστάσεις που βιώνω και θέλω να περάσω. Και όλα αυτά μπορεί να πηγάζουν και από ανασφάλειες, παιδιά, που έχει ο άνθρωπος. Δηλαδή, τουλάχιστον αυτό που έχω παρατηρήσει εγώ με την όλη μου εργασιακή εμπειρία, αφορώντας εμένα, είναι το ότι όποιος μου έβγαζε κάποια περιέργεια, να μου κάνει την παρατήρηση, δεν το έκανε με καλοκαρδία, εν πάση περιπτώσει. Ήταν το ότι να φανώ, είμαι εγώ από πάνω, να δείξει εξουσία και προφανώς σε μια ανασφαλή Χριστίνα, που δεν ξέρω αν το βιώνει άλλες, αλλά εγώ χτίστηκα με τα χρόνια και ακόμα χτίζομαι. Προφανώς αυτό πονάει, δηλαδή πρέπει να πιστεύεις πιο εύκολα αυτό που θα πει ο άλλος παρά αυτό που πιστεύεις εσύ για σένα. Και αυτό είναι το κακό σε αυτήν την κατάσταση. Κοίταξε, πιστεύω σε τέτοια πράγματα. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Σε τέτοια πράγματα πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ να κάνει ο νευροτισμός σου. Δηλαδή το πώς αντιλαμβάνεσαι θετικά και πώς αντιλαμβάνεσαι αρνητικά συναισθήματα. Γιατί αν βλέπεις παντού εχθρούς, αν βλέπεις παντού άτομα τα οποία έχουν κάτι κακό στο μυαλό τους που θέλουν να σου κάνουν, τότε είναι κατά κύριο λόγο δικό σου θέμα. Δεν έχεις λόγο να το βγάλεις στον άνθρωπο που είναι απέναντί σου. Ναι. Και Σίγουρα. αυτά τα άτομα βγάζει κάτι τέτοιο. Και πολλές φορές μπαίνουμε στη διαδικασία να τους δικαιολογήσουμε, γιατί λέμε μπορεί να νιώθουν ανασφάλεια και γι' αυτό το λόγο το βγάζουν, γι' αυτό το λόγο γίνονται τοξικοί. Και έτσι τι κάνουμε, εμείς λέμε, άρα η παρατήρηση που μου έκανε δεν αφορά εμένα, είναι πρόβλημά του, άρα δεν πειράζει, ας το ανεχτώ όσο είμαι ακόμα εδώ.
Και εκεί μπαίνουμε στο φαύλο κύκλο του αποδεχόμαστε την τοξικότητα, ζούμε με αυτό, γιατί και μάλιστα και απαλήφουμε από πάνω μας το ότι δεν έχουμε εμείς, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα από μας, γιατί πάντα δεν φταίει αυτός που το κάνει ή ο εργοδότης ή κάποιος συνάδελφος. Μπορεί να υπάρχουν στιγμές που εμείς δώσαμε το ερέθισμα να γίνει κάτι τέτοιο και εμείς συνεχίζουμε να το δίνουμε αν υπομένουμε σε αυτή την κατάσταση και δεν μιλάμε πίσω ή δεν ε, επικοινωνούμε το λόγο ή το λόγο που μας ενοχλεί αυτή η συμπεριφορά. Μμμ. Πολλές φορές μας έρχεται στο μυαλό ενδεχομένως ότι μάλλον εγώ έχω το πρόβλημα. Γι' αυτό υπάρχει και αυτή η συμπεριφορά στη συνέχεια. Νομίζω από εκεί ξεκινάει και όλο το τοξικό περιβάλλον. Με το να κατηγορούμε και τον εαυτό μας και να υπομένουμε, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, δημιουργούμε τόσο αρνητικά συναισθήματα και για μας και δίνουμε ίσως και ένα παραπάνω πάτημα στον απέναντι, να μην καταλάβει ότι τώρα πρέπει να σταματήσω. Εδώ υπερβαίνω τα όρια του άλλου. Είναι το να βάζεις όρια. Αυτό πολύ σημαντική λέξη, το όρια, σε αυτές τις καταστάσεις. Κοίτα, γενικά νομίζω είναι τρομακτικό το πόσο μπορεί να σου επιβάλλει κάποιος την πραγματικότητά σου μέσα στην εργασία. Είτε από ρυθμό δουλειάς, είτε από χαρακτήρα, είτε από συμπεριφορά. Νομίζω ότι κάποιος μπορεί να σου επιβάλλει το πώς να δουλεύεις κιόλας και το πώς να υπάρχεις μες στον χώρο της εργασίας σου. Που περνάς ένα πολύ σημαντικό μέρος της ημέρας και ουσιαστικά πρέπει να βάλεις και λίγο από το χαρακτήρα σου. Αλλά αν έχεις απέναντί σου ένα άτομο ή μια κατάσταση η οποία είναι αρκετά πιεστική προς εσένα, ουσιαστικά σαν να μειώνει εσένα, ώστε να μπορέσει να λειτουργήσει το υπόλοιπο, ε, μόνο τοξικό. Δηλαδή, δεν είναι μόνο τοξικό. Είναι προβληματικό. Κοίτα, όλα αυτά βέβαια μπορούν να αποφευθούν αν ξέρεις ποια είναι τα red flags είτε πριν πας στην εταιρεία να δουλέψεις, σε οποιοδήποτε εργασιακό περιβάλλον, είτε κατά τη διάρκεια, κατά τη διάρκεια της εργασίας σου σε αυτό το περιβάλλον. Λίλα, ποια πιστεύεις ότι είναι κάποια red flags που μπορεί να προσέξει κάποιος, είτε πριν, είτε κατά τη διάρκεια της εργασίας? Λοιπόν, εγώ θα σου πω ότι δεν, μία ήταν η τοξική εργασία έτσι, που είχα βιώσει πολύ έντονα και δεν το είχα καταλάβει τόσο από την αρχή. Είχα δει μια χειριστική λίγο συμπεριφορά, δεν ξέρω αν επιτρέπεται να το πούμε και τον όρο, ε, του τύπου λίγο πιο επιτακτική, λίγο θα κάνεις αυτό που σου λέω έτσι όπως τα λέω εγώ είναι και τέτοια. Όμως κατά τη διάρκεια της εργασίας, το γεγονός ότι έπρεπε για παράδειγμα να πάρω τηλέφωνο για να πάω ας πούμε, να φάω για οποιαδήποτε μου ανάγκη, που είναι κάτι πολύ βασικό έτσι. Περνάμε πάρα πολλές ώρες μέσα στον εργασιακό χώρο. Ή του τύπου ότι πήρες τηλέφωνο, θα το πληρώσεις εσύ. Όπως επίσης το να σε παρακολουθούν από τις κάμερες. Χωρίς τη συγκατάθεσή σου προφανώς και να υπάρχει έπειτα ένα τηλέφωνο του τύπου σήκω όρθια, σε βλέπω. Νομίζω είναι κάποια έτσι στοιχεία που κάνουν λίγο μπαμ κάποιες φορές, όμως ισχύει και αυτό ότι πολλές φορές δεν μπορούμε να το καταλάβουμε και νομίζω ότι είναι και αναλόγως με την ηλικία. Δηλαδή, εγώ ήμουνα στα 19, ήταν οι πρώτες μου έτσι, εμπειρίες μέσα στον εργασιακό χώρο και δεν καταλάβαινα ότι αυτό είναι τοξικό. Έλεγα να μείνω, γιατί κάποια φορά είχα την ανάγκη, κάποια φορά ήθελα να δοκιμάσω και κάποιες φορές δεν καταλάβαινα. Και είναι νομίζω πολύ λογικό, νομίζω αρκετοί το έχουμε έτσι περάσει. Ναι, πολύ κρίμα. Εσύ, Νίκη, κάποια red flags που μπορεί να έχεις παρατηρήσει είτε πριν είτε μετά? Δύσκολα ορίζουμε σε ένα περιβάλλον εργασίας red flags γιατί είναι η δουλειά σου. Και δυστυχώς ποτέ δεν ξέρεις ποιον θα έχεις σίγουρα στη συνέντευξη. Πριν πας στη δουλειά, βλέπεις ένα άτομο από την ομάδα με την οποία θα συνεργαστείς και λες τέλεια, εδώ είμαι, ταιριάζω απόλυτα. Και μετά έρχεται η διαδικασία, η στιγμή που συναναστρέφεσαι με όλη την ομάδα και υπάρχουν αυτοί που δεν θα ταιριάξει φυσικά. Και εκεί είναι πώς θα συνεχίσεις αυτή τη σχέση. Πώς θα βάλεις τείχους, όρια, πώς θα προστατεύσεις τον εαυτό σου. Ωστόσο, δεν μπορώ να πω ότι πρέπει να πηγαίνουμε με red flag σε μια δουλειά, αλλά μέσα στην εργασία μας να έχουμε εμείς τα όρια μας, τα δικά μας red flag για μας, που μπορεί να είναι ότι δεν θέλω να με προσβάλλεις.
για κάτι, δεν θέλω να μου μιλάς άσχημα. Τα κυριότερα red flag θεωρώ. Ε, Σίγουρα το feedback είναι απόλυτα αποδεκτό. Ε, Όχι όμως με κάθε τρόπο, όμως εκεί δεν μπορείς να το οριοθετήσεις και να πεις δεν θέλω να μου δώσεις τέτοιο feedback. Εκεί είναι εσύ πώς θα χειριστείς την κατάσταση μετά. Οπότε, σαν βασικό red flag θα έλεγα το κομμάτι της συμπεριφοράς όσον αφορά τα λόγια που θα σου πει ο άλλος, τη στιγμή που θα στο πει, το πώς θα σε αγνοήσει ή πώς θα σε προσεγγίσει. Αυτό ουσιαστικά. Π.χ. ένα red flag θα μπορούσε να προσέξεις τη μέρα της συνέντευξης, παράδειγμα. Ωραία. Πριν υπογράψεις, πριν πεις, έχετε μιλήσει στο τηλέφωνο ή στο email. Πας για συνέντευξη. Και περιμένεις, σου λένε, περιμένετε λίγο και θα σας φωνάξουμε. Έχει περάσει μισή ώρα. Έχει περάσει μία ώρα. Αν δεν μπω στη συνέντευξη, που αυτό το έφτιαξα με τα χρόνια, έτσι, γιατί έχω περάσει συνεντεύξεις στα 20 μου και στα 25, που περίμενα και είχα χαζεί και είχα ξεκινήσει και σε τέτοια δουλειά. Αν δεν μπω μέσα στη συνέντευξη και μου πει ο άλλο, συγγνώμη που άργησα, κάτι έτυχε, έπρεπε να το λύσω, είναι θέμα ευγένεια. Για μένα είναι σεβασμό, γιατί αυτή τη στιγμή είναι ο χρόνο μου εδώ που δίνω. Αν δεν ξεκινήσουμε από τα βασικά, να σέβεσαι το χρόνο μου, άρα δεν θα ακολουθήσει και στη συνέχεια έτσι. Οπότε είναι το πρώτο red flag που μπορεί να διώξει, να πει: Ξέρεις τι, OK, δεν ξεκινάω, αφήστε τα παιδιά, μην σα τρώω το χρόνο. Αντίστοιχα, ένα άλλο red flag πάλι σε συνέντευξη, γιατί νομίζω στη συνέντευξη μπορούμε να κάνουμε κι εμεί πολλές ερωτήσεις κλειδιά για να καταλάβουμε αν ταιριάζουμε στο περιβάλλον ή όχι. Είχα πάει σε μια εταιρεία και στη συνέντευξη με ρωτάγανε είσαι παντρεμένη, από τι εθνικότητα έχεις, και ξεκινάγανε τι ηλικία έχεις. Όλα αυτά δεν είναι απαραίτητα να στα ρωτήσει ο άλλος, πέρα από το ότι είναι προσωπικά σου στοιχεία. Δεν με προσλαμβάνεις επειδή είμαι παντρεμένη ή επειδή δεν είμαι. Δεν με προσλαμβάνεις επειδή είμαι Ελληνίδα ή επειδή είμαι από άλλη εθνικότητα. Όλα αυτά είναι ένα άλλο mindset που όποιος θέλει προφανώς μπορεί να συσχετιστεί με αυτό το περιβάλλον, όποιος δεν θέλει μπορεί να πάει να βρει κάτι καλύτερο. Και μιας και είμαστε γυναίκες εδώ μέσα κατά το πλήστο, ναι, νομίζω μπορεί και εσύ να το νιώθεις, ότι σίγουρα μπορεί να σου έχει τύχει ότι είσαι παντρεμένος ή είσαι παντρεμένη και θα κάνεις οικογένεια, δεν γίνεται να συνεργαστούμε. Μπορεί να στο πουν ομά, μπορεί να στο φέρουν απ' έξω, αλλά δεν καλείσαι να... Μπορείς να απαντήσεις άμα θες, αλλά δεν καλείσαι να πεις ότι αυτό είναι που σε ορίζει σαν άνθρωπο. Αυτό είναι η ταμπέλα σου, πριν ακόμα σε δει πώς δουλεύεις, τι κάνεις, τι δεξιότητες έχεις, πώς μπορείς να ανταποκριθείς στη δουλειά. Ένα θέμα. Πολύ σημαντικό όμως να ξέρεις όντως και τις άδειές σου, να ξέρεις και τι ισχύει με την νομοθεσία, τάξεις στο εργάνι, ας πούμε, πόσες ώρες είσαι δηλωμένος, γιατί αυτές είναι οι ώρες που μπορείς να δικαιολογήσεις και ό,τι και να συμβεί, όλα είναι υπέρ σου. Αφού είπαμε, κορίτσια, πώς αναγνωρίζουμε τα red flags σε μια εργασία. Τι είναι η τοξική εργασία. Τι κάνουμε από αυτήν, δεν είπαμε. Αν βρεθείς ορταία σε μια εργασία που δεν σε καλύπτει, δεν πληρεί τις προϋποθέσεις σου, μένεις, φεύγεις, πώς θα αντιμετωπίσεις? Να πω ένα ανάλογα και τελεία. Αυτό ήτανε. Πιστεύω ότι είναι ανάλογα τη φάση που περνάει κάποιος άνθρωπος στη ζωή του, το πώς ζυγίζει τα πράγματα που μπορεί να κερδίσει και τα πράγματα που μπορεί να χάσει, μένοντας ή φεύγοντας από μια εργασία. Προσωπικά θα έλεγα ότι δεν μπορώ να είμαι fake. Οπότε άμα κάτι δεν με γεμίζει, άμα κάτι με αποθεί, θα το δείξω. Οπότε για να μην βγάλω τέτοια συμπεριφορά σε συναδέλφους που δεν το αξίζουν αυτό στην ίδια την εργασία και να μην είμαι τόσο αποδοτική, που πάλι δεν αξίζει την εργασία την ίδια, τότε θα φύγω. Ευτυχώς ή δυστυχώς δεν είμαι δέντρο, μπορώ να κινηθώ, να αλλάξω πορεία, να αλλάξω κατεύθυνση και να αναζητήσω κάτι που με γεμίζει περισσότερο, που τουλάχιστον δεν μου βγάζει με έτσι μια κακή συμπεριφορά, στο πω, που δεν μου αρέσει η λέξη κακή, να πω μη παραγωγική, μη αποδοτική. Είναι όμως Πολύ ωραία. ένας τρόπος, μιας και είστε και οι δύο HR, να επικοινωνήσει κάποιος σε έναν recruiter
την ανάγκη του ότι εδώ δεν είμαι καλά, εδώ κάτι πρέπει να γίνει. Δεν είστε ως μεσάζοντας σε ένα τοξικό περιβάλλον εργασίας που πρέπει να λύσετε αυτό το πρόβλημα. Συμφωνήσω με όλα όσα είπε η Ορτέα. Το μόνο που θα προσέθετα σε αυτό και σε αυτό το κομμάτι που λες είναι το κομμάτι της επικοινωνίας, ότι επειδή ακριβώς σαν HR πρέπει να είμαστε ανοιχτοί στα συναισθήματα των εργαζόμενων, να μας μιλήσουν όχι με τη μορφή ψυχολόγου, αλλά με τη μορφή του να κατανοήσω ποιο είναι το πρόβλημα, να μπορέσω να δώσω με οποιονδήποτε τρόπο τη λύση. Είτε να κάνω rotation κάποιον άνθρωπο σε άλλη θέση, γιατί μπορεί να μην ταιριάζει με την ομάδα και να δημιουργεί πρόβλημα στην υπόλοιπη ομάδα, είτε γιατί κάποιο μπορεί να αισθάνεται τόσο άσχημα και να είναι παραγωγικός και να είναι κρίμα να φύγει. Επειδή ακριβώς κάποιοι άνθρωποι στην ομάδα, είτε λόγω ανταγωνισμού είτε λόγω συμπεριφοράς, κινούνται και λειτουργούν με κάποιον συγκεκριμένο τρόπο. Οπότε ναι, πρέπει να είμαστε open. Εγώ είμαι πολύ υπέρ του feedback και της επικοινωνίας. Σίγουρα έχει να κάνει και με τον άνθρωπο, αυτόν που έχουμε απέναντί μας, το πόσο είναι δεκτικό σε αυτό. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε έτσι λίγο μια κοινωνία που να λειτουργεί και λίγο με το συναίσθημα και όχι με την καθαρά αυστηρή λογική. Από την άποψη ότι όλοι είμαστε άνθρωποι, όλοι περνάμε δύσκολα ή εύκολα αντίστοιχα. Ο καθένας το βιώνει διαφορετικά στην καθημερινότητά του. Ας είμαστε λίγο μαζί να κάνουμε έτσι ένα ωραίο bonding και να λειτουργήσουμε παραγωγικά στο τέλος. Ναι, θα συμφωνήσω σε αυτό, γιατί αν είσαι τυχερός στη ζωή σου θα γνωρίσεις έναν πολύ καλό συνάδελφο, οποιοδήποτε σε οποιοδήποτε εργασιακό χώρο, και θα καταλάβεις πώς είναι να σε ακούνε και να σε καταλαβαίνουν στο 100% στη δουλειά σου. Ό,τι και να πεις δηλαδή στην προσωπική σου ζωή και να λες για το πώς βιώσεις την ημέρα σου, δεν θα σε καταλάβει κάποιος στο 100% γιατί δεν έχουν ζήσει τη δουλειά. Αν είσαι τυχερός, πραγματικά θα βρεις έναν άνθρωπο στη δουλειά που θα σε καταλάβει 100%. Θα μπορέσεις να έχεις μια έτσι κανονική ουσιαστική επικοινωνία και ίσως και σε ένα πιο προσωπικό επίπεδο. Και μετά να μπορέσεις να συζητήσεις, πραγματικά να επικοινωνήσεις όλα τα προβλήματά σου, τα ερωτήματά σου, οτιδήποτε έχεις. Λοιπόν, και κλείνοντας το σημερινό μας επεισόδιο, κορίτσια, θα ήθελα να κάνω σε όλες σας αυτή την ερώτηση. Θα ξεκινήσω με σένα, Νίκη. Τι θα έλεγε σε κάποιον που νιώθει παγιδευμένος σε μια δουλειά που δεν μπορεί να φύγει για τον ΑΒ λόγο? Σίγουρα, αυτό που παρατηρώ στην όλη κουβέντα μας είναι πόσο πίστευα ότι το podcast «Τοξική εργασία» θα μας κάνει να μπούμε στο ρόλο που νιώθαμε τότε, να το βιώσουμε και να είμαστε πιο down, πεσμένες. Αλλά φαίνεται η δυναμικότητα και η ανθεκτικότητα που έχουμε χτίσει λόγω το ότι έχουμε όλοι βιώσει, όλες μας εδώ τώρα που είμαστε, αλλά και εσύ που μας κοιτάς, μπορεί να έχεις βιώσει κάποια τοξική εργασία. Και η αλήθεια είναι ότι ανάλογα σε ποιο στάδιο βρίσκει το άλλος και τι θέλει να ακούσει, γιατί πολλές φορές το να πεις στον άλλον «φύγε, παράτατα», δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Πρέπει να του δείξεις ότι είμαστε μαζί στο ίδιο περιβάλλον, μπορείς να μοιράζεσαι με μένα τι σε ενοχλεί, τι σε απασχολεί. Μπορώ εγώ αντί για σένα να επικοινωνήσω κάτι με τον ανώτερο, γιατί όχι επειδή είμαι συμπαθή, ας πούμε, ή γιατί μπορεί να νιώθεις αμήχανα να το επικοινωνήσεις και να το πρέπει να το δείξουμε όλοι σαν ομάδα, όχι απαραίτητα εγώ. Να το δείξουμε σαν ομάδα και να πάμε όλοι μαζί. Εκείνη που πρέπει να πάρεις τη θέση ότι είμαστε όλοι ένα. Δεν είναι εσύ που έχεις το πρόβλημα και βιώνεις το τοξικό περιβάλλον, αλλά είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Λίλη, εσύ, τι θα έλεγε σε κάποιον φίλο σου που νιώθει παγιδευμένος σε αυτή την κατάσταση την εργασιακή που δεν περνάει καλά? Πολύ ερώτηση γενικά, γιατί ο κάθε άνθρωπος έτσι αντιδράει και διαφορετικά. Όμως συμφωνώ πάρα πολύ με την Νίκη ότι πρέπει να στηρίξουμε αυτόν τον άνθρωπο. Είτε είναι φίλος μας, είτε είναι συνεργάτης, οποιοδήποτε και αν είναι, να είμαστε δίπλα του και να το επικοινωνήσουμε ότι εγώ είμαι εδώ για σένα. Βγάλτε από μέσα σου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μοιραζόμαστε αυτά που αισθανόμαστε. Και σε μια δεύτερη περίπτωση θα έλεγα να ακολουθήσει κάποιος την καρδιά του. Γιατί νομίζω ότι είναι πιο σημαντική η ψυχική υγεία και η σωματική από το να βρισκόμαστε σε ένα περιβάλλον που μας καταπιέζει. Οπότε, ναι, άμα είναι καλύτερα κάποιος να πάρει το ρίσκο και να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό ανεξάρτητα από το αν θα είναι καλύτερο ή χειρότερο, έστω να βγει λίγο από αυτό το comfort zone που μπορεί να βρίσκεται και
νομίζω ότι η ζωή κάποιες φορές τα φέρνει και εκεί που έτσι φέρνει αυτά που πρέπει να έρθουν στον καθένα. Οπότε θα έλεγα να πιστέψει ο καθένας στον εαυτό του και να τον αγκαλιάσει και να προχωρήσει αυτό. Και πάντα να είμαστε όλοι μαζί έτσι σαν ομάδα να το ενισχύουμε όλο αυτό. Ωραία, εσύ, ποια είναι η άποψή σου, τι θα έλεγε σε κάποιον σε την αντίστοιχη κατάσταση? Είτε αυτός ο κάποιος ήμουν εγώ, είτε κάποιος άλλος, ανεξαρτήτου έτσι, συναισθήματος που έχω απέναντί του, αν έβλεπα ότι κάποιος εξαντλείται εκεί που είναι, νομίζω δύο πράγματα θα έλεγα. Αν μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που σκέφτεται και που αντιλαμβάνεται ίσως τη δουλειά, ίσως αν το πάρει κάποιος κάπως πιο ανάλαφρα, αν γίνεται, ίσως να βοηθήσει τον εαυτό του. Και ένα δεύτερο, το ότι αν πιστεύει ότι προσπάθησε αρκετές φορές και ότι δεν μπορεί άλλο, ας προσπαθήσει και μία τελευταία φορά και αν δεν γίνεται κάτι, τότε ίσως να έρθει η ώρα του να ολοκληρώσει αυτό το κομμάτι της ζωής του και να προχωρήσει σε ένα επόμενο. Πάντα θα υπάρχει μια πόρτα ανοιχτή και αν δεν υπάρχει, τη σμπρώχνουμε και μπαίνουμε μέσα. Πάμε έτσι, μ' αρέσει, ωραίο αυτό. Και σίγουρα να προσθέσω λίγο σε αυτό το σημείο, γιατί πολλές φορές προσεγγίζουμε άτομα που θα μας καταλάβουν γιατί το βιώνουν το ίδιο. Εκεί δεν παίρνεις απαραίτητα βοήθεια. Αντίθετα, συσπυρώνεται όλη αυτή η τοξικότητα και το συζητάτε και συμφωνείτε και συνεχίζετε και το υπομένετε και νιώθετε ότι έχει το ένα στον άλλον, στην ουσία δεν έχει το ένα στον άλλον, γιατί βιώνετε το ίδιο πράγμα από για διαφορετικούς λόγους και εκεί δύσκολα θα ακούσει κάποιος που όντως το περνάει έναν άλλον που μπορεί να νιώθει καλά στο περιβάλλον του εργασίας του και θα τον βάλει στην παρέα το εγώ βιώνω τη τοξικότητα. Λοιπόν, φτάνοντας στο τέλος του επεισοδίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Θέλω να ευχαριστήσω, κορίτσια, εσάς, αυτούς που μας παρακολουθούν, από όποια πλατφόρμα και αν μας ακολουθείτε. Περιμένουμε τα σχόλιά σας. Περιμένουμε να μας πείτε τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, αν έχετε βιώσει κάτι παρόμοιο, πώς το αντιμετωπίσατε, πώς ήταν αυτή η κατάσταση, αν μπορούμε κι εμείς κάπως να βοηθήσουμε, να σας ενθαρρύνουμε. Εννοείται κάντε ένα subscribe. Θα είμαστε πάλι κοντά σας με το επόμενο επεισόδιο, την επόμενη Δευτέρα. Πολλά φιλάκια από εμάς. Γεια σας! Έχουμε άλλες δύο. Έχω εγώ σκονάκια εδώ. Να τα. Δεν φαίνονται. Να τα. Κάνεις SOS με τα μάτια, Run έτσι. away. Ναι. Μ' αρέσει που έκανα σημειώσεις και δεν βλέπω τα γράμματά μου, ρε. Θα τα σκίσω όλα, κάνω κεφαλαία εδώ μπροστά. Τώρα που ακούω μπράβο, μου έχει τη σκηνή από την ταινία που λέει ο μπαμπάς στο γιο του «Έχεις ένα μπράβο από τον Μπάμπη». Και κάπως κάνω πας στον εαυτό μου ότι εντάξει, πάμε λίγο. Ευχαριστώ, λέει.